Άνοιξη «Είσαι εφήμερο μέχρι ανυπαρξίας», δήλωσε αυστηρά ενέτη 1957 το δαιμόνιο του μέλλοντος, η σκοτεινή αυθεντία του προσεχούς, στο άσιμο εργαστήριο του τσαγκάρι μας. Δεν καταλάβαιναν τη δήλωσή του τα αθώα σύνεργα, οι κατσαμπρόκοι, τα σουβλιά και οι επιτίδες στανάλιες, που κατακλείζαν το κοντό τραπέζι του. Το ίδιο οι κόλλες, οι κερωμένοι σπάνγκοι, τα καρφιά. Ξέρετε, σύνεργα συμπαθή, με τις λαβές σας λιασμένες απ' τη χρήση, πως είστε αντικείμενα συλλεκτικά, συνέχισε αμήλικτη η εποπτεία του προσεχούς. Στα παλαιοπολία θα σας κοιτούν, ακίνητα, σε γυάλινες προθήκες, με πειθαρχία που δε φανταστήκατε ποτέ. Έτσι θα είναι και οι αναδρομές για σας, αϊθαλή και φλίαροι αργόσχολοι, οικείοι στις χαροπές οσμές των βερνικιών και των δερμάτων, συγκεντρωμένοι γύρω από το φίλο σας, αυτό το βροχερό απόγευμα με τις ομπρέλες και τον απρόοπτα γκρίζο ουρανό. Άνοιξη πάλι δίνονται πράσινο οι παρυφές της πόλης, οι λόφοι και οι ήπιες πλαγιές. Νέοι βλαστοί επαναλαμβάνονται, διαβάζει από το ίδιο κείμενο η φύση. Πόσο επιφυλάσσονται όμως όλοι, 1957, Πόσο θα προτιμούσαν μια στέρεα ύλη, μια άπειρη αφήγηση, ένα βιβλίο που να μην τελειώνει πουθενά να αφοσιωθούν αμέριμνοι σαν τον αμνό στα φίλια λιβάδια. Φιλάργυρα υπολογίζουν το βραχή σου βίο, σε διαρούν σε αμήχανα μερίδια και σε μετρούν ενώ εσύ τους απευθύνεσαι με στερεότυπα, τα έντομα, η ανθοφορία, τα χλιαρά σου μεσημέρια. Σαν τίποτα να μη συμβαίνει 1957 Κολακεύεις με φύλλα τα κλαδιά Και εξαγγέλεις μεγαλόστομα την άνοιξη Τη γιγαντοαφίσα αυτή της χλωροφύλλης, Την πομπόδη διαφήμιση του μέλλοντος